Να πιάσουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Και θα βάλω κι εγώ μία τελεία σε αυτά που είπε ο κύριος Καβαθάς, επειδή χθες το Τεχνικό Επιμελητήριο παρέστη στην συζήτηση στη Βουλή για το ασφαλιστικό. Ένας ολόκληρος κλάδος, ο κλάδος των μηχανικών πλέον αφανίζεται. Τελείωσε. Το ταμείο τελειώνει αυτοτέλεια το ταμείο του. 4.000 μηχανικοί το 2015 έχουν διαγραφεί από το Τεχνικό Επιμελητήριο. 6.000 έχουν διαγραφεί 4.000 μηχανικοί μέσα στο 2015. Γιατί δεν έχουν απληρώσει και δεν έχουν απληρώσει το τσμέδε. 6.000 μηχανικοί είναι η πρόβλεψη δική μας ότι θα διαγραφούν φέτος. Και αν συνεχιστεί με αυτόν τον ρυθμό, πάμε στους 7 με 8.000 μηχανικούς για το 2017. Και προσέχτε, ο νόμος του ασφαλιστικού, ο νόμος του κυρίου Κατρούγκαλου, λέει ότι μετά το 2020 θα διπλασιαστούν οι εισφορές. Δηλαδή, μας κάνει και χάρη μέχρι το 2020. Άρα, ουδής γνωρίζει, για όσους θα έχουμε μείνει μέχρι τότε, ουδής γνωρίζει τι θα γίνει από το 2020 και μετά. Και εγώ λοιπόν καλόπιστα ρωτάω, αν αυτή η κυβέρνηση ή όποια κυβέρνηση, μια άλλη κυβέρνηση, και θα έρθουμε μετά του οίκου μας, όπως λέτε, σε αυτό που μου ρωτήσατε. Εάν κάποια στιγμή έρθει η ανάπτυξη, ποιοι σε αυτή τη χώρα θα έρθουν να υλοποιήσουν αυτή την ανάπτυξη? Ποιοι μηχανικοί? Οι μηχανικοί που θα έχουν φύγει και μάλιστα σε μια ηλικιακή φέτα και σε μια ηλικιακή μερίδα η οποία είναι τη γενιά τη δική μου, άνθρωποι δηλαδή από 30 έως 40 χρόνων μέσα στην παραγωγική του δομή. Ο γιος του 32 χρονών, πολιτικός μηχανικός, πήγε στο Ντουμπάι. Λοιπόν, και το χειρότερο ξέρετε ποιο είναι? Ότι όλοι οι φορείς, όλοι οι παραγωγικοί φορείς, ειδικά για το θέμα του ασφαλιστικού, είχαμε επιδιώξει το διάλογο. Το διάλογο τον αρνήθηκε η ίδια η κυβέρνηση. Είχαμε προτάσεις, υπήρχε αναλογιστική μελέτη. Για σας, για το τσμέδε. Υπήρχε αναλογιστική μελέτη. Την είχατε παρουσιάσει. Την είχαμε παρουσιάσει, την είχαμε καταθέσει. Αποδεδειγμένα 40 χρόνια βιωσιμότητας του Ταμείου και κύριε, αυτό το οποίο θέλανε ήταν τα 2,4 δισεκατομμύρια ευρώ. 2,4 δισεκατομμύρια ευρώ αποθεματικά του Ταμείου να τα παρκάρουν στην Τράπεζα της Ελλάδας. Σήμερα πήραμε ένα τηλέφωνο